Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Θοδωρής Μπερδές, coach προσωπικής ανάπτυξης και αυτό είναι το podcast «Κάτσε να το δούμε πριν τα πούμε». Μικρές σκέψεις αυτογνωσίας για την καθημερινότητα. Σε αυτό το επεισόδιο μιλάμε για μια μέρα χωρίς να έχεις δίκιο. Τι σημαίνει αυτό? Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουμε ότι έχουμε πάντα δίκιο. Όχι επειδή είμαστε πεισματάριδες, απλώς έτσι βλέπουμε τα πράγματα. Ο καθένας βλέπει τη ζωή μέσα από τη δική του εμπειρία, από όσα έχει ζήσει, από όσα έχει μάθει, από αυτά που τον έχουν επηρεάσει. Και μέσα από αυτή τη διαδρομή δημιουργείται μια προσωπική οπτική για τον κόσμο. Γι' αυτό δύο άνθρωποι μπορούν να κοιτάζουν το ίδιο γεγονός και να καταλήγουν σε διαφορετικό συμπέρασμα. Και το παράξενο είναι ότι και οι δύο μπορεί να είναι ειλικρινείς. Και οι δύο μπορεί να πιστεύουν πραγματικά αυτό που λένε. Και οι δύο μπορεί να έχουν από τη δική τους βέβαια πλευρά ένα κομμάτι της αλήθειας. Σκέψου δύο ανθρώπους που βρίσκονται σε διαφορετική πλευρά ενός βουνού. Ο ένας βλέπει πίσω του τη θάλασσα. Ο άλλος βλέπει πίσω του το δάσος. Αν αρχίσουν να συζητούν για το τι υπάρχει πίσω από το βουνό, θα διαφωνήσουν. Ο ένας θα πει υπάρχει θάλασσα. Ο άλλος θα πει όχι, υπάρχει δάσος. Και οι δύο όμως περιγράφουν αυτό που πραγματικά βλέπουν. Η δυσκολία, ξέρετε πότε αρχίζει? Όταν κάποιος πιστεύει ότι η δική του εικόνα είναι η μοναδική, η σωστή. Και εκεί αρχίζει το παιχνίδι του δίκιου. Στην αρχή εμφανίζεται σαν μια απλή ανάγκη. Να εξηγήσεις, να διορθώσεις, να δείξεις τον άλλον που κάνει λάθος. Στην αρχή νομίζω ότι γίνεται ήρεμα. Κάποτε με επιχειρήματα, με εξηγήσεις. Αν όμως ο άλλος συνεχίζει να διαφωνεί, αρχίζει να εμφανίζεται σιγά σιγά ένταση. Μετά έρχεται η ανυπομονησία και κάποιες φορές ο εκνευρισμός. Όχι επειδή το θέμα είναι τεράστιο, αλλά επειδή θέλουμε να γνωριστεί ότι έχουμε δίκιο. Αν το παρατηρήσεις αυτό στην καθημερινότητα, θα δεις ότι πολλοί καυγάδες δεν ξεκινούν από μεγάλα θέματα. Ξεκινούν από μικρές διορθώσεις. Από ένα απλό «όχι, δεν έγινε έτσι» ή «όχι, δεν είναι αυτό». Και σιγά σιγά η κουβέντα αλλάζει μορφή. Δεν είναι πια συζήτηση, είναι αντιπαράθεση. Ο καθένας προσπαθεί να αποδείξει τη δική του εκδοχή. Και εκεί ξεχνάμε κάτι βασικό. Ο σκοπός μιας κουβέντας δεν είναι να κερδίσει κάποιος. Ο σκοπός είναι να καταλάβουμε ο ένας τον άλλον. Και όμως, συχνά κάνουμε το αντίθετο. Προσπαθούμε να δικαιωθούμε. Στις σχέσεις, αυτό φαίνεται ακόμα πιο έντονα. Δύο άνθρωποι μπορεί να αγαπιούνται πραγματικά και παρόλα αυτά να μπλέκουν συχνά σε μικρές διαφωνίες. Όχι επειδή διαφωνούν φυσικά, με συγχωρείτε, σε μεγάλα πράγματα. Όχι. Αλλά επειδή κανείς δεν θέλει να αφήσει το δίκιο του. Και έχετε προσέξει ότι μερικές φορές οι συζητήσεις μοιάζουν σαν μια αόρατη μονομαχία. Ο ένας εξηγεί, ο άλλος απαντά, ο πρώτος επανέρχεται. Και κάπου εκεί το αρχικό θέμα χάνεται, ξεχνιέται μπορώ να πω. Η κουβέντα μετατρέπεται σε ένα διαγωνισμό για το ποιος θα δικαιωθεί. Και όταν συμβεί αυτό, η σχέση αυτών των δύο ανθρώπων περνάει σε δεύτερη μοίρα. Το έχουμε δει όλοι. Δύο άνθρωποι που αγαπιούνται, πραγματικά που αγαπιούνται, να περνούν μισή ώρα προσπαθώντας να αποδείξουν κάτι που μπορεί στην ουσία να μην έχει και μεγάλη σημασία.
Και στο τέλος μένει μια περίεργη σιωπή. Γιατί μπορεί κάποιος να έχει δίκιο, αλλά η ατμόσφαιρα να έχει βαρύνει. Και μία φράση που ακούμε συχνά είναι «Σου το είχα πει». Και μπορεί πράγματι να το είχε πει. Αλλά προσέξτε, αυτή η φράση σπάνια φέρνει κατανόηση. Συνήθως δημιουργεί τι? Απόσταση. Γιατί το δίκιο, αποδεικνύει. Η κατανόηση όμως συνδέει. Και οι σχέσεις χρειάζονται σύνδεση, όχι αποδείξεις. Υπάρχει όμως και κάτι βαθύτερο. Το δίκιο έχει σχέση με το εγώ. Βάλτε το με κεφαλαίο. Εγώ. Το εγώ θέλει να έχει δίκιο. Όχι απαραίτητα από κακία. Αλλά επειδή το δίκιο δίνει μία αίσθηση ασφάλειας. Όταν έχουμε δίκιο, νιώθουμε ότι ξέρουμε πού στεκόμαστε. Όταν όμως κάποιος διαφωνεί μαζί μας, αυτή η βεβαιότητα κλονίζεται. Και τότε εμφανίζεται η ανάγκη να υπερασπιστούμε τη θέση μας, να εξηγήσουμε περισσότερο, να πείσουμε, να αποδείξουμε. Αν όμως παρατηρήσουμε λίγο πιο ήρεμα αυτές τις στιγμές, θα δούμε ότι πολλές φορές, δύσκολο, δεν προσπαθούμε να βρούμε την αλήθεια. Προσπαθούμε να προστατεύσουμε την εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας. Και αυτό είναι ανθρώπινο, αλλά είναι και μια μικρή παγίδα. Γιατί όσο περισσότερο προσπαθούμε να αποδείξουμε ότι έχουμε δίκιο, τόσο λιγότερο χώρο αφήνουμε για να δούμε μια διαφορετική πλευρά, μια διαφορετική οπτική. Και κάπου εκεί χάνεται μια σημαντική δυνατότητα. Η δυνατότητα να μάθουμε κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό. Η ζωή, ξέρετε, δεν είναι πάντα άσπρο ή μαύρο. Πολύ συχνά είναι θέμα οπτικής. Ο καθένας βλέπει ένα κομμάτι της εικόνας. Κανένας μας δεν βλέπει ολόκληρη την εικόνα. Και όταν αυτό αρχίσει να το συνειδητοποιείς, η ένταση χαλαρώνει. Η ανάγκη να αποδείξεις μειώνεται. Η κουβέντα γίνεται πιο ήρεμη και τότε κάτι εμφανίζεται πιο χρήσιμο από το δίκαιο, μπορώ να πω. Μαντέψτε. Η κατανόηση. Η κατανόηση, ναι. Η κατανόηση δεν σημαίνει ότι συμφωνείς, χωρίστε με και πάλι. Σημαίνει ότι προσπαθείς για λίγο να δεις τον κόσμο μέσα από τα μάτια του άλλου και αυτή η μικρή μετατόπιση αλλάζει τον τόνο της συζήτησης. Δεν χρειάζεται πια να κερδίσει κάποιος. Υπάρχει χώρος για διαφορετικές απόψεις. Και ο χώρος αυτός είναι σημαντικός, γιατί μέσα σε αυτόν μπορούν να αναπνεύσουν οι σχέσεις. Θα ήθελα τώρα για τις επόμενες 24 ώρες να δοκιμάσεις 3 πράγματα. Πρόκληση 1. Πρόσεξε όταν θέλεις να διορθώσεις κάποιον. Σε μια κουβέντα, στη δουλειά, με ένα φίλο. Πριν πεις, όχι δεν είναι έτσι, κράτα μια μικρή παύση. Περίμενε και συνέχισε να ακούς. Πρόκληση 2. Κάνε μία ερώτηση αντί για εξήγηση. Αντί να απαντήσει αμέσως, ρώτα. Πώς το σκέφτεσαι αυτό? Μερικές φορές μία ερώτηση ανοίγει περισσότερο χώρο από μία εξήγηση. Πρόκληση 3. Άφησε μια συζήτηση χωρίς νικητή. Αν μια κουβέντα αρχίσει να γίνεται έντονη, δυσάρεστη, να μην οδηγεί πουθενά, μπορεί απλώς να πεις το βλέπουμε,
διαφορετικά ή ας συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε ή να το ξαναδούμε κάποια άλλη στιγμή και να τα αφήσεις εκεί. Δεν χρειάζεται όλες οι διαφωνίες να τελειώνουν με απόφαση. Όταν χαλαρώνει η ανάγκη να έχεις δίκιο, αλλάζει και ο τόνος των συζητήσεων. Οι άνθρωποι ακούν περισσότερο. Η ένταση μειώνεται και η κατανόηση, αυτή που λέγαμε, μεγαλώνει. Όχι επειδή συμφωνούμε σε όλα, αλλά επειδή αφήσαμε λίγο χώρο στη διαφορά. Και ο χώρος είναι απαραίτητος για τις σχέσεις. Χωρίς χώρο υπάρχει σύγκρουση. Με χώρο στις σχέσεις υπάρχει ενσυναίσθηση, ισορροπία, κατανόηση. Και η κατανόηση κάνει τη ζωή πιο ανθρώπινη. Σκέψου το και δες.